Φτιάχνω με 50 ευρώ 30 ρούχα σε 30 ημέρες και Δεν ξέρω πια αν είναι εφικτό. είμαστε στη μέρα 3 και λέω να φτιάξω αυτή εδώ τη φούστα. Που είναι πάρα πολύ όμορφη, την είδα και λέω τέλεια. Ψάχνω λοιπόν να βρω μέσα στη φάσματά μου κάτι ιδανικό. Σε λευκό δεν είχα, αλλά έπεσε το μάτι μου πάνω σε αυτήν τη δαντέλα. Και ήμουν τόσο τυχερή που βρήκα και αντίστοιχο ύφασμα. Αυτό εδώ, τις προηγούμενες μέρες, ήμασταν στα 48 ευρώ. Η δαντέλα πρέπει να έχει γύρω στα 9 ευρώ το μέτρο, όμως θα χρησιμοποιήσω ένα τριγωνάκι στην ουσία. Οπότε να πούμε γύρω στα 5 ευρώ να χαλάσω από αυτό και άλλα 4 από αυτό. Οπότε αυτά εδώ σήμερα θα μας κοστίσουν 9 ευρώ, δεν το λες και φθηνό με όλο το budget για τις 30 μέρες. Αυτό σημαίνει ότι για τις υπόλοιπες 27 μέρες έχω να χαλάσω 39 ευρώ. Δύσκολο. Πάμε να περάσουμε στην κοπή. Καλά, δεν το πιστεύω αυτό ότι έγινε. Αυτό είναι όλο και όλο το ύφασμα που έχει περισσέψει. Θέλω να βάλω όλο ένα τέτοιο πατρόν. Και είναι ακριβώς όσο χρειάζομαι. Αυτό θα πει αξιοποίηση του υφάσματος, γιατί από όλο το ύφασμα μου περισσέψε μόνο αυτό, το οποίο θα το χρειαστώ για να κάνω τα κορδόνια για τη φούστα. Δεν να μην μείνει ούτε ένα τετραγωνικό εκατοστό. Δεν είστε έτοιμοι γι' αυτό? Και τι καλά που ταιριάζει η μέρα νούμερο 1 με τη μέρα νούμερο 3. Έχω φτιάξει και εδώ τα κορδονάκια μου. Είμαι έτοιμη πραγματικά να φύγω για κάποιο νησί. Σε ποιο με βλέπετε με αυτό το outfit?